Ο γιος του αρχιερέα της Αποστασίας έκανε το κορόιδο. Ένα, δύο. Hey. Μωρέ, εδώ καφενείο μωρέ, κάποιος ήρθε μωρέ, λάμπρος εμείς. Δε σε φοβάμαι κι ας μου λες κρατάω μαχαίρι. Έχω στα στήθια μου τους στίχους τους εφέρει. Έχω του κάτσου την αμοργό, έχω τον κάλβο το Σολομό. Δε σε φοβάμαι, δε σε φοβάμαι κι ας μου λες φύγε με λίμνα. Έχω έναν ήλιο φυλαχτό απ' τη Βεργίνα. Έχω τον Όλυμπο τον ημιτό, το παλαμίδι την κύρα της ρο. Δε σε φοβάμαι, με
φως πάλι θα λάμψει. Αλέινα, η φωτιά να ανάψεις πάλι. Σήκω Έλληνα, μεγάλε Έλληνα, η φωτιά να ξανανάψει. Σήκω Αντρέα! Έτοιμοι, εντάξει όλοι. Κύριε Γρηγορίου, ποιο είναι το μήνυμα που στέλνετε με τη σημερινή κίνηση? Βλέπουμε κρεμάλια, βλέπουμε φέρετρα, βλέπουμε μάλλα μπαλόνια, βλέπουμε λουκέτια και βλέπουμε πολύ κόσμο. Όχι άλλα, ώστε είναι το μήνυμα για τους ανέργους, για την κοινωνική εξαθλίωση, για τους συνταξιούχους, για τους μισθωτούς και τους ελεύθερους επαγγελματίες. Δεν βλέπουμε πολύ κόσμο, γι' αυτό πρέπει να τους συνειδητοποιήσουμε ο κόσμος ότι είναι συγκέντρωση και ο συνδικαλισμός είναι απαράδεκτο να παίρνουν εντολές από τριτοβάθμια σωματεία που κανονίζουν το πότε θα διαμαρτύρεται ο κόσμος και το πότε θα κάνουν απεργίες. Η δική μου εμπειρία, το μόνο που μπορεί να σκεφτεί είναι μόνο οι βολεμένοι ή οι πουλημένοι δεν συμμετέχουν στις συγκεντρώσεις. Είναι συγκέντρωση διαμαρτυρίας. Ο κόσμος πεθαίνει αλυσοδεμένη, γι' αυτό φέραμε το φέρετρο. Γι' αυτό φέραμε τη φασιστική νοοτροπία και κρεμάσαμε το Σλόιμπερ και το ναζιστικό λάβαρο, το οποίο θα το κάψουμε. Είναι απαράδεκτο με 40% ανεργία. Με τους συνταξιούχους να κλαίνε κάθε μέρα τη μοίρα τους στα καφενεία, να μην γεμίζει 10 πλατείες. Η περσινή φαίνεται απεργία που πέτυχε και είχαμε 20.000 κόσμο, τους ενόχλησε. Εμείς θα παλεύουμε, θα συνεχίζουμε. Λοιπόν, είμαστε αγωνιστές και δεν γίνεται όταν τα πράγματα δεν ήταν σε αυτό το επίπεδο και ήθελε την εξουσία ο ΣΥΡΙΖΑ κάθε 3 και λίγο να κάνουν διαμαρτυρίες και να γίνονται διαδηλώσεις και να ξεσηκώνεται ο κόσμος, και τώρα να λένε και να μην κουνιέται κανένας. Εάν είναι ευχαριστημένοι να μας πούνε, να πούνε και να παραδεχτούν την ήττα τους, γιατί αφού τους ψηφίσουν ας τους ξαναψηφίσουν, λοιπόν, και να πεθάνουν με αυτό που είναι απαράδεκτο και αδιανόητο που γίνεται αυτή τη στιγμή σήμερα. Ακριβώς είναι, δυστυχώς, το μαύρο της κοινωνίας είναι και στις κινητοποιήσεις. Είναι μαύρο και στις κινητοποιήσεις. Είναι μαύρο και στην αντίσταση και στην αντίδραση του κόσμου που πρέπει να κάνει για όλες αυτές
αυτές τις εγκληματικές πολιτικές λιτότητας που οδηγούν το λαό μας σε γενοκτονία. Είναι ντροπή και αποτελεί θράσος η προσπάθεια πολλών ψευτοαριστερών και των κυβερνώντων να αποπροσανατολίσουν την κατάσταση στον κόσμο, την κοινωνία και να περάσουν μια καλή κατάσταση. Το θέμα είναι ότι ξεπουλήσαν τα πάντα, θα ξεπουλήσουν και το νερό που διαμαρτύρονται κάποιοι δικοί μας εδώ. Μην το ξεπουλήσει ο Μπέος, θα το ξεπουλήσουν οι ίδιοι, θα το ξεπουλήσει η κυβέρνηση, όπως ξεπουλήσαν τα αεροδρόμια, όπως ξεπουλήσανε τον ΟΣΕ για ένα κομμάτι ψωμί, όπως ξεπουλάνε τα πάντα, θα ξεπουλήσουν και τα νησιά μας. Και για την υγεία θα ήθελα να πω, όπου την έχουν γκρεμίσει, νοσοκομεία δίχως γιατρούς, κέντρα υγείας διαλυμένα, ασθενοφόρα δίχως οδηγούς. Είναι ντροπή. Είναι ντροπή γιατί πρόσφατα βιώνουμε και αυτή την τροπολογία της κυβέρνησης που μιλάει για προσδόκιμο ζωής. Και ο κόσμος πού είναι? Είναι ευθύνη όλων μας. Πρέπει να αντισταθούμε, να αντιδράσουμε. Όλοι μαζί πέρα από κόμματα και χρώματα. Έλα να σε πω λίγο. Και φίλοι, η Μαγνησία σήμερα ορθώνει ανάστημα, δίνει την απάντησή της στα αντιλαϊκά, καθεστωτικά, εξοντωτικά, ματωμένα μέτρα. Συναγωνίστριες και συναγωνιστές, μας ρουφήξανε το αίμα. Φτάνει πια, φτάνει πια. Συναδέλφισες και συνάδελφοι, νιώθουμε διωγμένοι και κατατρεγμένοι μέσα στην ίδια μας τη χώρα. Όχι πια άλλο φτώχεια, όχι πια άλλα λουκέτα, όχι πια άλλο αίμα. Φτάνει πια. Συγχαθήκαμε κύριε Τσίπρα τα ψέματα. Συγχαθήκαμε κύριε Τσίπρα τα ψέματα. Και απευθυνόμαστε στην κυβέρνηση. Αφήστε πια τις λιμουζίνες και τις Μερσεντές και κατεβείτε στις γειτονιές και τη δυστυχία τους. Κύριε Πρωθυπουργέ, κύριε Τσίπρα, η υπεράσπιση της δημοκρατίας, επαναλαμβάνω, του δημοσίου κοινωνικού συμφέροντος, των ανθρωπίνων δικαιωμάτων γίνονται με κόστος και όχι με αντίτιμο. Γίνονται με υπέρτερες αξίες και όχι με προσωπική φιλοδοξία ή λαγνία για την εξουσία. Ο λαός αυτούς τους πολιτικούς και τα κόμματα κατηγορεί ότι είναι οι προδότες του λαού και της πατρίδας. Δεν αντέχουμε άλλο, δεν αντέχουμε άλλο, πεθαίνουμε, δεν αντέχουμε άλλο. Ως πρόεδρος εστίασης νομού Μαγνησίας, ανεξάρτητος δημοτικός σύμβουλος Βόλου, συντονιστής απεργιακών κινητοποιήσεων της ΟΕΒΕΜ και κυρίως ως ενεργός πολίτης θα πούμε μόνο αλήθειες χωρίς κόμματα και χρώματα. Η ελευθερία του λόγου, όπως γνωρίζετε, και της έκφρασης δεν φημώνεται. Με την υποταγή και τα ψέματα συντηρούνται μόνο οι απατεώνες. Και δεν ξεχνούμε, πρώτον, το δημοψήφισμα του όχι και δεύτερον, τις ουρές στα ATM και τα Capitol Controls. Εμείς όμως θα αντιστεκόμαστε στο καταστροφικό τους έργο. Συριζέοι, κρύβεστε, πού είστε, κλείσατε τα γραφεία. Πού είστε, κάθε 3 και λίγο κάνατε απεργίες για την εξουσία και τώρα κρύβεστε σαν κλέφτες. Ξεφτυλίσατε τη δημοκρατία και την αριστερά. Για να κρατηθούν στην εξουσία οδηγούν τη χώρα, τον λαό και την ηθική πρωτοβουλία στην καταστροφή. 2 χρόνια ασυδοσίας, 2 χρόνια ψέματα,
2 χρόνια εξευτελισμού της χώρας, των θεσμών και του κάθε πολίτη ξεχωριστά. Γιατί δεν αντέχουμε άλλο, γι' αυτό σας τα λέμε. Γιατί δεν αντέχουμε άλλο, κύριε Τσίπρα. Ζούμε την οικονομική και κοινωνική γενοκτονία. Ως πότε να μας πείτε, γιατί δεν το λέτε, γιατί δεν το λέτε στον κόσμο που σας ψήφισε. Έχουμε λοιπόν την ευθύνη να αντιδράσουμε, να διαμαρτυρηθούμε ενάντια στην καταβαράθρωση και την ισοπαίδωση. Πρέπει να αποτρέψουμε τη συνεχιζόμενη παρακμή και καταστροφή. Όταν σε πνίγει το δίκαιο και δεν φωνάξεις, τότε η σιωπή είναι θάνατος. Το φέρετρο ανισοδεμένη στο θάνατο. Αυτό καταφέρανε. Γι' αυτό διεκδικούμε αξιοπρεπείς συντάξεις και μισθούς, δωρεάν δημόσια υγεία, πρόνοια, παιδεία, καθώς και βιώσιμη φορολόγηση. Φίλες και φίλοι, ο Βόλος είναι το σημαντικότερο κέντρο, και να τα ακούσει το εργατικό κέντρο που ένας τους εκπροσωπεί και δεν τους άφησαν τα τριτοβάθμια σε μια συγκέντρωση και πρέπει να τους δίνουν εντολές για να πάρουν τις αποφάσεις τους. Το σημαντικότερο κέντρο, επαναλαμβάνω, του ελληνικού εργατικού κινήματος στο Βόλο είναι από το 1936. Από το 1936. Από εδώ ξεκινάμε ξανά. Να το ακούσει όλη η Ελλάδα. Από το Βόλο ξεκινάμε ξανά. Να το ακούσει όλη η Ελλάδα. Είναι πλέον αγώνας για την απελευθέρωση της χώρας. Οι κομματοθρεμμένοι έγιναν μορφώματα του εαυτού τους. Συναγωνίστρες και συναγωνιστές, άνθρωποι του μόχθου, συνταξιούχοι, ελεύθεροι επαγγελματίες, μισθωτοί, άνεργοι, νέα γενιά, κράτος, όλοι χρεοκόπησαν και ρωτάμε πώς μπορεί να μαζίσει όλους του κράτους. Πώς θα μαζίσει όλους του κράτους. Γι' αυτό λέμε φτάνει πια. Όχι στα εξοντωτικά μέτρα, όχι στη λαιλασία του λαού, όχι στους πληστηριασμούς, όχι στην κοινωνική εξαθλίωση, όχι άλλα ψέματα, όχι σε μια άλλη Ελλάδα χωρίς Έλληνες. Γιατί είμαστε πραγματικοί Έλληνες. Γιατί είμαστε οι υπερήφανοι Έλληνες. Γερμανική απικία, επαναλαμβάνω, γερμανική απικία, δεν θα γίνουμε για κανέναν. Γερμανική απικία, δεν θα γίνουμε για κανέναν. Μπράβο. Φίλες και φίλοι, τέρμα πια οι απάτες και οι αυταπάτες, γιατί δεν αντέχουμε άλλο. Πάμε όλοι μαζί, ας ενωθούμε και στο τέλος θα τα καταφέρουμε. Όχι άλλα Auschwitz. Ευχαριστώ. Παρακαλώ πολύ να ακούσουμε ένα τραγούδι συμφωνικά και να μιλήσει μετά ο πρόεδρος των νοσοκομιακών γιατρών, κύριος Νίκος Χαυτούρας. Δε σε φοβάμαι κι ας μου λες, κρατάω μαχαίρι. Έχω στα στήθια μου τους στίχους τους εφέρει. Έχω του Γκάτσου την αμοργό, έχω τον Κάλβο το Σολομό. Δε σε φοβάμαι. Θα ήταν μέσα στα γραφεία τους να πάρουν έστω και αιτήματα.
Λοιπόν, και μετά έχουμε 1000 τσίπουρα τα οποία μας τα κάναν δωρεάν και μπορούμε με μεζεδάκια να τα πιούμε στην πλατεία Ελευθερία και να συνομιλήσουμε μεταξύ μας. Ευχαριστώ πολύ. Πάμε όλοι με το φέρετρο στα γραφεία του ΣΥΡΙΖΑ, γιατί αλυσοδεμένοι με το φέρετρο εκεί μας οδηγούν. Ευχαριστώ. Συμπονικά για τα χιλιάδες σουκέτα που είχαμε θα χαρίσουμε. Εδώ οι βουλευτές μας να τους καμαρώσουμε, να τους ξαναψηφίσουμε. Οι βουλευτές της Ελπίδας. Το απολαμβάνουνε φαίνεται. Έλα, βάλτε το σπορ. Πέρασε, καλά κάνει. Αυτή να φέρνει τα κουπρόσκυλα. ΣΥΡΙΖΑ εδώ, να παιδιά του ΣΥΡΙΖΑ, να του ΣΥΡΙΖΑ. ΣΥΡΙΖΑ, ο κύριος Παπαδιάδης, στέλεχος του ΣΥΡΙΖΑ. Στέλεχος και πρόεδρος του ΟΣΕ. Κύριε την τετσούλα του. Όχι και πάνω, όχι και πάνω, όχι και πάνω. Τι ψέματα είναι, τι πήρες την τεσούλα, γι' αυτό πάλευες, έλα την πήρες την τεσούλα τώρα, δεν τρέπεσαι, δεν τρέπεσαι. Δεν τρέπεσαι. Φύγε ρε μαλάκα από εκεί πέρα. Φύγε από εκεί πέρα. Τι θες να μαριστείς το εσύ. Δεν προκαλείς ρε. Φυσικούς δεν το λέω. Δεν προκαλείς. Τι άστονε. Δεν τρέπεσαι λίγα. Βγαίνει ακόμα και με ρε γαμώτο. Τα παιδιά δεν Βγαίνεις ακόμα δεν τρέπεσαι ρε γαμώτο. Σημαστήκανε όλοι εκτός από σένα. Γιατί. Έλα, πάει. Το λόγο που έχω, είναι το σύγκριτο. Είδε. Άντε φύγε από εδώ. Ότι στέλεχος του ΣΥΡΙΖΑ και πρόεδρος του ΟΣΕ, ο κύριος Αντωνιάδης,
θα κάνει μήνυση στον πρόεδρο των νοσοκομιακών γιατρών. Όλοι εμείς θα είμαστε μάρτυρες. Το πόσο προκάλεσε, το πόσο προκάλεσε στη διαμαρτυρία που δίκαια, που αγωνιζόμαστε και διαμαρτυρόμαστε για τα δικαιώματά μας. Είναι ντροπή. Ας φύγει, είναι γνωστός, είναι φίλος, να φύγει, να ξεχωρίσουμε οι υπολοιπμένοι και αυτοί που αγωνίζονται για την επιβίωση. Οι ξεφτυλισμένοι ακόμα βγαίνουν και αγωνιμούνται να μελάνε. Φωνή λαού, οργή Θεού. Είστε τόσο αθεόφοβοι που είναι ντροπή πια. Ο κόσμος δεν θα αργήσει, θα ξεσηκωθεί. Η Μαγνησία αργά ή γρήγορα θα σηκώσει το ανάστημα. Να είστε σίγουροι γι' αυτό. Αυτό δεν ήταν το πρόγραμμα, δεν το ήξερα. Να έρθετε και να φωτογραφίσετε και να φωτογραφίσετε το μαλάκα που θα Είναι καφενείο όμως, πρέπει να συμβαστούμε το χώρο. Είναι ο Δήμος, είναι επίσης.